Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι. Σήμερα θα κάνουμε ένα ιδιαίτερο βίντεο. Θα κοιτάζω γενικά παιχνίδια που έχω παίξει πριν από καιρό, πριν από 3 χρόνια και παιχνίδια που έχω παίξει πέρσι. Δηλαδή είναι κάποια παιχνίδια που έχει περάσει κάποιος καιρός και λέω τη γνώμη μου πως έχουν εξελιχθεί με τον χρόνο, γιατί επειδή όταν ψάχνουμε ένα επιτραπέζιο, ξέρω εγώ, θα δεις reviews ή όταν βγαίνει, ξέρω εγώ, θα δούμε reviews, θα δούμε ότι ξέρω εγώ είναι τέλειο, το καλύτερο επιτραπέζιο, αυτό τ' άλλο, αλλά πώς κρατάει αυτό στον χρόνο, πώς με το πέρασμα του καιρού, πώς κρατάει. Οπότε η γνώμη μου αν αντέχει στο πέρασμα του χρόνου αυτά λοιπόν τα επιτραπέζια. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, σήμερα, αυτό το μήνα θα κάνουμε τον Δεκέμβριο του 2021 και θα κάνουμε και τον Νοέμβριο του 2021, γιατί έχει ένα παιχνίδι, θα το πω αμέσως, και θα κάνω και τον Νοέμβριο και τον Δεκέμβριο μάλλον μαζί, θα δω πως έχω χρόνο, αλλά μην καθυστερώ παραπάνω. Το Νοέμβριο του 2021 έπαιξα πρώτη φορά το Gloomhaven Doors of the Lion, ένα πολύ ωραίο παιχνιδάκι Dungeon Crawl, είναι το prequel νομίζω του Gloomhaven, που το επιτραπεζίου που όταν εγώ ξεκίνησα να ασχολούμαι με τα επιτραπέζια ήταν σταθερά νούμερο 1. Πρόκειται για ένα Dungeon Crawl παιχνίδι, δηλαδή έχει χαρακτήρες σου, είναι RPG και πηγαίνεις και κάνεις διάφορα σενάρια, διάφορες αποστολές και έχεις στόχους, συνήθως να σκοτώσεις όλους τους εχθρούς, έχεις loot, παίρνεις items, έχεις να αγοράσεις items, ανεβαίνεις level, πολύ ωραία παιχνιδάκια αυτά, παίρνεις αποφάσεις ό,τι θες να κάνεις. Και το Doors of the Lion είναι ένα ωραίο παιχνιδάκι για να σε εισάγει στον κόσμο του Gloomhaven. Ένα θέμα που είχα πάντα με το Gloomhaven γενικά είναι ότι το πόσο απότομο learning curve έχει. Δηλαδή, στην αρχή είναι πάρα πολύ δύσκολο να το μάθεις, πάρα πολύ δύσκολο. Είναι σχετικά δύσκολο να μάθεις τον χαρακτήρα σου, ειδικά θέλω να αναφερθώ στο χαρακτήρα συγκεκριμένα σου, το χαρακτήρα σου συγκεκριμένα. Είναι αρκετά δύσκολο στην αρχή να το μάθεις, αλλά μετά από το μάθεις πάει σαν βούτυρο. Το κανονικό Gloomhaven έχει και τα retirements, γιατί έχεις ένα στόχο. Προσπαθώ τώρα, κάνω τα πόδια μου έτσι στα spoils, να μην πω κάποια spoil. Έχεις κάποιους στόχους γενικά ζωής, ας πούμε να έχεις μια μεγάλη βεντέτα με κάποιο συγκεκριμένο πλάσμα, δεν ξέρω, και πρέπει να σκοτώσεις 10 από αυτό το είδος π.χ. Θέλω να καταλήξω στο ότι το Doors of the Lion δεν έχει αυτούς τους στόχους. Έχει 4 χαρακτήρες που μπορείς να πάρεις, ένα mini campaign, σου δίνει μια πολύ ωραία γεύση. Γενικά θετική εντύπωση μου έχει μείνει ακόμα και μετά από τόσο καιρό. Ένα πολύ ωραίο παιχνιδάκι, να το πάρετε, να το παίξετε. Ειδικά αν σας αρέσει να δείτε και το Gloomhaven και το Frosthaven κτλ. Θα συνεχίσουμε το Δεκέμβρη του 2021. Λοιπόν, είχα παίξει τότε πρώτη φορά το Exit. Τα Exit, The Game, είναι escape rooms στην ουσία σε ένα τραπέζι, ρε παιδί μου. Αυτά γενικά είναι παιχνιδάκια που θα τα έπαιζα ή μόνος μου ή με ένα ακόμα άτομο, ακόμα 2 άτομα, χοντρά. Είναι ένα πολύ ωραίο experience, ειδικά αν σας αρέσουν τα escape επιτραπέζια, μάλλον και τα escape rooms γενικά. Έχει γρίφους κτλ, πάρα πολύ ωραία κουτάκια, απλά δεν είναι πάρα πολύ replayable, δηλαδή θα πάρετε, θα παίξετε, γύρω στα 10 με 15 ευρώ κάνουνε. Έχει διάφορα σενάρια και ειδικά αν βρείτε κάποιο σενάριο το οποίο να σας αρέσει, δηλαδή κάποιο horror, ή έχει τους φόνους στο Orient Express, ή έχει στην Αίγυπτο με τους Φαράω και αυτά, δηλαδή αν βρείτε κάποιο setting το οποίο να σας αρέσει, θα προτείνω full. Πολύ ωραία επιτραπεζιάκια, δεν έχω κάτι κακό να πω, δηλαδή ακόμα και μετά από καιρό, ναι, έχουν βγει κι άλλα επιτραπέζια τόσο που μπορεί να θεωρούνται ως escape ή mystery, αλλά ναι, π.χ. τώρα υπάρχει το Unlock, τα Unlock μάλλον, που αυτά είναι replayable. Υπάρχουν το χρονικό ενός εγκλήματος, αλλά αυτό είναι πιο πολύ μυστηρίου. Δηλαδή έχεις μυστήριο, λύσεις υποθέσεις. Αλλά ωραία παιχνιδάκια και φτηνά. Δηλαδή μπορείς να πάρεις ένα, δηλαδή και να μην σ' αρέσει 10 ευρώ έχεις δώσει. Οπότε ψηλά το πράγμα. Ένα άλλο παιχνιδάκι που έπαιξα πρώτη φορά το Δεκέμβρη του 2021 είναι το Pandemic. Γενικά, όταν όποιος μπαίνει τέλος πάντων στον χώρο των επιτραπεζίων, θα δει κάποια απλά επιτραπέζια. Legendary, ας πούμε, επιτραπέζια τα οποία αξίζει να τα κοιτάξει κάποιος. Όλα αυτά είναι το Catan, είναι ας πούμε το Carcassonne, είναι το Pandemic, είναι το Risk, είναι το Stratego, είναι το Cluedo, είναι Monopoly, αλλά δεν μιλάμε για αυτήν. Οπότε το Pandemic δεν μπορούσα να με το δοκιμάσω. Είναι ένα συνεργατικό παιχνίδι, τότε θεματικό, γιατί τότε είχαμε ακόμα τον κορονοϊό, νομίζω,
νομίζω. Μπορεί να είχαμε βγει κιόλας. Anyway, είναι συνεργατικό παιχνιδάκι και προσπαθείς να γιατρέψεις τον κόσμο από 4 ασθένειες που έχουν βγει και πρέπει να δεις τώρα, ρε παιδί μου, σε ποιες πόλεις θα πάω να γιατρέψω εγώ. Πήγαινε εσύ να γιατρέψεις αυτή την πόλη ή και εγώ δεν ξέρω τι. Πρέπει να μιλάς, πρέπει να συνεργάζεσαι. Ωραίο παιχνιδάκι, αλλά έχουν βγει και άλλα και πιο καλά συνεργατικά και με άλλα θέματα πάρα πολύ. Αλλά φέτος, ας πούμε, λίγο έβρισε τις βάσεις. Είναι ένα καλό οικογενειακό επιτραπέζιο, υπάρχει και από την Γκάισα στα ελληνικά, οπότε μπορεί να βοηθάει και πολύ αυτό. Και πάρα πολλοί, ας πούμε, έχουν θέμα. Δεν μου αρέσουν ανταγωνιστικά επιτραπέζια και αυτά. Αυτό είναι ένα πολύ καλό επιτραπέζιο. Να παίξετε με κάποιον που δεν του αρέσει πάρα πολύ το τζέτζελο να κάνετε damage το ένα στον άλλο ή τα ανταγωνιστικά. Δεν ξέρω. Καλή φασούλα το Pandemic. Αλλά ναι, έχουν βγει διάφορα από τότε. Από όταν το έπαιξα εγώ, μάλλον. Αυτό που κρατάω είναι ότι το θέμα. Δεν θέλω να μείνω παραπάνω, μου άρεσε πάρα πολύ το θέμα του. Γιατί. Συνεχίζοντας, από ό,τι βλέπω, πέρυσι τον Νοέμβρη δεν έπαιξα κανένα επιτραπέζιο για πρώτη φορά. Πρώτη φορά έπαιξα νέο επιτραπέζιο πέρσι το Δεκέμβρη. Οπότε πάμε να το δούμε λίγο με τη σειρά. Ένα από τα τραπέζια που έπαιξα πρώτη φορά πέρσι είναι το Avalon. Το Avalon είναι ωραίο παιχνίδι, σαν το Werewolf, σαν το Mafia, σαν το Palermo. Θα ξέρει πιο πολλοί κόσμος. Έχουμε κρυφούς ρόλους, είναι καλοί, είναι κακοί. Και το twist που έχει το Avalon είναι ότι κάθε φορά πάνε 2 άτομα ή 3 ή 4 σε αποστολές. Και προφανώς οι κακοί θέλουν να χάσουν αποστολές, οι καλοί θέλουν να κερδίσουν τις αποστολές. Οπότε πρέπει να προσέχεις ποιοι πάνε στις αποστολές. Είναι ένα ωραίο παιχνιδάκι το Avalon, εύκολο, γρήγορο party game, ειδικά με πολλά άτομα είναι πολύ ωραίο. Δεν τρελαίνομαι γενικά για party games, ειδικά και deduction games, social deduction μάλλον games. Ποιος είναι καλός, ποιος είναι κακός, ναι, αλλά εγώ είμαι καλός, ναι, αλλά εσύ κακός, ναι, μα πίστεψέ με. Λίγο με κουράζουνε, ειδικά και κάποιος αν τα γιολάρει λίγο. Δεν έχει κάτι πάρα πολύ. Anyway, γι' αυτό είναι και αυτή η αντίδρασή μου. Ωραίο παιχνιδάκι εν γέννη. Υπάρχουν και καλύτερα, αλλά για τα 15-20 ευρώ που έδωσα νομίζω είναι αρκετά ωραίο, είναι αρκετά replayable. Με παρέες, έχει πόσους ρόλους, 5-10 ρόλους έχει. Που ο Merlin ξέρει άτομα, κάποιος ξέρει το Merlin. Έχει πολλούς συνδυασμούς και αρκετό βάθος. Όποιος θέλει. Να πω ότι μέχρι τώρα ωραίο παιχνιδάκι εν γέννη. Θα προτιμούσα κάτι σε bank γενικά, εγώ προσωπικά, έτσι. Οπότε θέλω να έχει κάτι λίγο το social deduction, δηλαδή να κάνω πράγματα, να μην απλά είμαι καλός. Ναι, μα πίστεψε, είμαι καλός. Δηλαδή θέλω να μου δώσει κάτι παραπάνω το game που θα παίξω. Αλλά το παίζει, αρέσει την παρέα, so το κρατάω. Λοιπόν, ένα παιχνιδάκι που έπαιξα πέρσι πρώτη φορά είναι το Canvas. Το Canvas είναι πάρα πολύ όμορφο επιτραπέζιο που φτιάχνεις πίνακες, έχεις διάφορες ιδέες, φτιάχνεις πίνακες και αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να συνδυάσεις τις ιδέες σου που είναι κάποιες διαφάνειες τη μία πάνω στην άλλη και έτσι φαίνονται κάποια σχήματα και κάποια σχέδια, κάποια χρώματα. Οπότε μετατρέπεται σε ένα set collection παιχνίδι και έχεις κάποια κριτήρια. Π.χ. πρέπει να μαζέψεις ένα από το κάθε σχέδιο ή πρέπει να μαζέψεις ένα από το κάθε χρώμα ή πρέπει να μαζέψεις 2 τρίγωνα. Ένα πολύ crunchy επιτραπέζιο, δηλαδή βάζει το στίβει τον εγκέφαλο, το στίβει πραγματικά τον εγκέφαλο, ειδικά για 3-4 άτομα. Παίζει πάρα πολύ ωραία. Στα 2 δεν θα το πρότεινα, νομίζω και solo, έχει solo βασικά. Αλλά στα 3-4 άτομα πάρα πολύ όμορφο, διαφορετικό επιτραπέζιο, ωραίο για αρχή. Αλλά αυτό που γίνεται είναι ότι δεν κοιτάς τους άλλους πάρα πολύ, δηλαδή έχεις ένα δικό σου puzzle, πρέπει να κάνεις το καλύτερο που μπορείς, δεν έχει πάρα πολύ interaction. Από εκεί ας πούμε είναι το ότι χάνει αυτό το επιτραπέζιο, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το θέμα του ότι ζωγραφίζουμε πίνακες και νομίζω είναι και σχετικά φθηνό τέλος πάντων. Νομίζω πρέπει να σταματήσω να σχολιάζω τις τιμές, γιατί ας πούμε αν και κάτι για μένα είναι φθηνό για κάποιον μπορεί να μην είναι και δεν είναι πάρα πολύ ωραίο, so είναι ένα επιτραπέζιο ωραίο. Επόμενο επιτραπέζιο το Castles of Burgundy. Και αυτό είναι από τα legendary επιτραπέζια, αν και δεν βγήκε τόσο παλιά, βγήκε το 11-12. Παλιά είναι, αλλά υπάρχουν επιτραπέζια που είναι πιο παλιά.
έχεις το κάστρο σου και χτίζεις διάφορα κτίρια στο κάστρο σου. Απλά ό,τι action κάνεις είναι τα ζάρια. Ρίχνεις ζάρια και μπορείς να πάρεις από συγκεκριμένες λαϊκές, τέλος πάντων, διάφορα κτίρια και μπορείς να τα βάλεις τα κτίρια δίπλα σε ένα κτίριο που έχεις ήδη, απλά αν έχεις φέρει τα ζάρια σου. Οπότε πρέπει να προσέχεις λίγο τα ζάρια, πώς θα τα χρησιμοποιήσεις, τι θες να κάνεις, αν κάτι σε βιάζει, τι έχει προτεραιότητα να κάνεις. Και γίνεται χαμός, ας πούμε, αυτό έχει πολύ interaction. Αυτό που έχει πολύ interaction, γιατί βιάζεσαι να πάρεις και αγαθά, γιατί υπάρχουν διάφορα αγαθά που μπορείς να πουλήσεις. Νομίζω όποιος βάλει όλα από ένα χρώμα τα κτίρια παίρνει σαν achievement, θα το πούμε, σαν milestone, θα το πούμε, οπότε βιάζει και σε αυτό το κομμάτι. Είναι υπόντι, είναι απλό, είναι γρήγορο, έχει πολύ επαναπαιξιμότητα, έχει πάρα πολλούς χάρτες καταρχάς. Έχω την 20th Anniversary Edition, νομίζω, με το κόκκινο εξώφυλλο. Γενικά θετικό πρόσημο, ειδικά για 2-3 παίκτες, πολύ ωραίο παιχνίδι. Στείνεται λίγο, δηλαδή θέλει λίγη ώρα να το στήσεις. Εντάξει, θα μου πεις υπάρχουν και χειρότερα. Εν γένει όμως το κρατάω, ωραίο τραπέζιο. Ναι, αυτό. Τελευταίο στη λίστα είναι το Chronicles of Crime 1900, είναι το χρονικό εγκλήματος το 1900 και νομίζω δεν έχω άλλα, Ναι, δεν έχω άλλα. Το Chronicles of Crime 1900 είναι το Millennium Series του χρονικού εγκλήματος, νομίζω το ανέφερα και πριν, ότι είσαι αστυνομικός, ας πούμε, αλλά είσαι στο Λονδίνο ή το Παρίσι. Το Παρίσι του 1900 και γίνονται διάφορες υποθέσεις, τέλος πάντων. Τη διαφορά που έχει με το κανονικό χρονικό εγκλήματος αυτό είναι το ότι έχει κάποιους γρίφους. Μάλλον δεν θα τους πούμε γρίφους, ναι. Γρίφους παύλα puzzle, το οποίο είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα προσθήκη γενικά στο παιχνίδι. Πας, σκανάρεις, ρωτάς, κάνεις εικασίες και στο τέλος πρέπει να φτιάξεις μια ιστορία με αυτά που έχεις μάθει ή που έχεις αποκομίσει. Και μου αρέσει που κάποιες φορές έχει χρόνο μέσα στο παιχνίδι και πρέπει πριν τις 6 ώρες, ας πούμε, να συναντήσεις κάποιον στον αστυνομικό σταθμό, ξέρω εγώ. Οπότε πρέπει να έχεις τον νου σου λίγο στην ώρα. Γενικά, από τα πολύ καλά χρονικά ενός εγκλήματος, από τις πολύ καλές εκδόσεις, λόγω των puzzle γενικά και τις ιστορίες που είχε μέσα, αρκετά ευχαριστημένος. Το πήρα, το έπαιξα, το πούλησα, τώρα έχω το Redview να παίξω και το 1400. Να σου πω ολοκληρωμένη εντύπωση και για αυτά. Αλλά αυτό που μου αρέσει είναι ότι το πήρα, το έπαιξα, το πούλησα και ας πούμε, τώρα μπορώ να παίξω με κάποιο άλλο από τη σειρά χρονικών εγκλήματος. Νομίζω υπάρχουν και κάποια σενάρια τα οποία είναι, συνδυάζονται όλες οι συσκευασίες, νομίζω, χρονικών εγκλήματος σε ένα ενιαίο σενάριο που έχει time travel ή κάτι τέτοιο. Δεν με τρελαίνει γενικά. Αν σας αρέσουν γενικά του μυστηρίου ή να λύνετε αστυνομικές υποθέσεις, μπαίνετε full στο ρόλο. Χρησιμοποιεί εφαρμογή, αλλά αυτό για να σκανάρετε κάποια QR codes, να μιλήσετε με κόσμο, να σκανάρετε, ας πούμε, items, να ψάξετε το δωμάτιο. Είναι πολύ όμορφη προσθήκη για μένα, δεν με χαλάσει τη στιγμή. Ναι, χρονικό εγκλήματος 1900. Ωραίο παιχνίδι. Αυτά ήταν τα επιτραπέζια, παιδιά, για την αναδρομή στον χρόνο. Νομίζω αυτό το βίντεο το κάνω πολύ περισσότερο για μένα, για να δώσουμε, να πάω πίσω στον χρόνο, να δω τι έπαιζα τότε ή τι έπαιξα τότε πρώτη φορά, πώς μου φαίνεται τώρα, για να κρατάω μια σούμα, να βλέπω τι παιχνίδια μου άρεσαν τότε, τι παιχνίδια μου αρέσουν τώρα και να τα έχω κάπου να τα βλέπω, να τα βλέπετε κι εσείς βέβαια. Αν κάποιος θα σας ενδιαφέρει, μπορώ να πω παραπάνω πράγματα, να κάνω κάποιο review κτλ. Και αυτά. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ένα like και ένα subscribe βοηθάει πάρα πολύ να μας βοηθήσει να ανέβουμε. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια.